κόσμος της θάλασσας. Έχω ασχοληθεί με το είδος, με τους συνεργάτες μου από εδώ πέρα. Το μοναδικό που μπορώ να σας πω για το συγκεκριμένο τέτοιο είναι πώς δουλεύετε, το Black Minnow. Πρώτα απ' όλα δεν χρειαζόμαστε συγκεκριμένα καλάμια, ακριβά. Θέλουμε απλά ένα καλό εξοπλισμό. Να μπορείτε να μας σηκώσετε ένα ψάρι το οποίο μπορεί να είναι από 1, 2, 3, 4, 5 κιλά, μπορεί να πάμε και 10 και 15, όπως και το τελευταίο μας ψάρεμα πριν γύρω στους 3 μήνες, ένα μαγιάκι από 50 κιλά. Άρα χρειαζόμαστε ένα καλάμι να αντέχει τους πόνους, τους μεγάλους πόνους. Αλλά επίσης να μας βγάλει και ένα μικρό ψάρι. Το ότι δεν χρειαζόμαστε συγκεκριμένα καλάμια έχει να κάνει με το ότι θέλουμε παίξιμο σιλικόνης μας. Μιλάω συγκεκριμένα για το Black Minnow πάντα, έτσι. Όχι για το Crazy, διότι το Crazy έχω πάρει 3 ψάρια μεγάλα με τυχαίες συλλήψεις για μένα. Στον κατεβασμό και έχουμε πάρει ψάρια. Λοιπόν, δεν χρειαζόμαστε παίξιματα. Δεν χρειαζόμαστε ακριβά. Και δεν θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Εγώ ψαρεύω συνήθως και σε όλα μου τα βίντεο που έχω βγάλει με τη γυναίκα μου. Δεν υστερώ τίποτα εγώ, ούτε η γυναίκα μου, στο ψάρεμα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Όπως κατεβάζω εγώ. Όπως κατεβάζει και εκείνη, είτε θα πάρει ψάρι εκείνη, είτε εγώ. Πολλές φορές θα τύχει να πάει στο ψάρι που θα πάμε περισσότερα ψάρια από μένα και αυτό έχει να κάνει ότι μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Μη σας τρομάζουν όλα αυτά που σας δείξαν τα παιδιά εδώ πέρα, ότι αρματώνουμε, δένουμε, κάνουμε, δείχνουμε, τρίχνουμε. Και όλο αυτό λες, μα αν πάρω ένα τζίγι, το κρεμάσω, κατεβάσω ένα μιτσίκου και θα παίξω τη δύο υπόθεση. Εμείς στα εργαλεία μας έχουμε μια σειρά σιλικόνες, το οποίο όταν πάμε για ένα ουσιαστικό ψάρεμα διήμερο, έχουμε 20 σιλικόνες μαζί μας, δεμένες, τουλάχιστον για μας, έτσι. Τα έχουμε έτοιμα. Όταν πέσουμε στα ψάρια, βγάζουμε αρκετά ψάρια. Τώρα, όσον αφορά να σας δείξω πώς εγώ προσωπικά δουλεύω αυτό εδώ πέρα. Ναι. Είναι τόσο απλό που φτάνουμε στο κομμάτι που θέλουμε να δούμε, να ψαρέψουμε. Εγώ προσωπικά κοιτάζω να έχει απλά ζωή κάτω. Και τα ψάρια εννοείται. Αν έχει ψάρια, θα ρίξουμε. Αλλά θα δω ζωή. Όταν έχουμε ένα καλό βυθόμετρο και μπορούμε να ξεχωρίζουμε πλέον μέσα στο βυθόμετρο τι βλέπουμε, όταν δούμε μια ζωή καθισμένη τέρμα κάτω, ενδεχομένως μέσα να υπάρχουν περισσότερο στήρες και κάποια ψάρια. Όταν τη δούμε σηκωμένη τη ζωή πάνω, είτε με κάποια σχήματα που βλέπουμε πολλές φορές στα βυθόμετρα, 100% έχουμε από κάτω μεγάλους στηρευτές διότι έχουν σηκώσει τη ζωή ψηλά. Άρα, εγώ ρίχνω και στη ζωή την καθισμένη και στη ζωή τη σηκωμένη 100%. Απασφαλίζω, απλά και κατεβαίνω. Κατεβαίνει. Ένα πράγμα θέλω να προσέξετε καλά. Με το που πατώσω, εγώ ασφαλίζω. Μου χρειάζεται τώρα, μην είναι εδώ πέρα. Ασφαλίζω κατευθείαν και μαζεύω. Και αυτό. Λοιπόν, όπως είπαμε, απασφαλίζω, κατεβαίνει. Με το που πατώσει, κατευθείαν δίνω, είτε κάποια μηχανάκια αυτά έχουν αυτό που έκλεισε, με το πατώσω κατευθείαν. Και εξής το μαζεύω λίγο γρήγορα στην αρχή. Επειδή τα περισσότερα ψάρια που θα πιάσουμε θα είναι στον κατεβασμό. Σε αυτή τη φάση έχουμε να προσέξουμε τα μαύρα ψάρια, ροπούς περισσότερο, το οποίο θα μας παραχώσουν γρήγορα, αν δεν κάνουμε γρήγορες κινήσεις. Άρα, επειδή πολλές φορές στο βυθόμετρο το δικό μου και σε κάποια βυθόμετρα καλά που έχετε, βλέπετε όπως κατεβαίνει η αρματοσιά, βλέπουμε πολλές φορές σηκώνει το ψάρι, αγκαλιάζει το δόλωμά μας και κατεβαίνει μαζί. Όταν είμαστε μπροστά στο βυθόμετρο, εκείνη τη στιγμή λίγο πριν πατώσει, ασφαλίζουμε και σταματάμε. Εκεί είμαστε ήδη καρφωμένοι. Ή όπως επίσης όταν σηκώνουμε, καμιά φορά λέει, κάνουμε έτσι μια, σηκώνουμε 10 μέτρα, σταματάμε, λέμε απασφάλισε. Πολλές φορές όμως οι κυνηγοί όπως είναι οι συναγρίδες, όπως είναι τα μαγιάτικα, μπορούν να το κυνηγήσουν μέχρι ένα σημείο το οποίο πάει να φύγει από το εύρος, ξέρω εγώ, αυτό που θέλουν να ανέβουν μέχρι εκεί. Εκεί θα το χτυπήσουν. Και τέλος, θα το σταματήσουν εκεί. Λοιπόν, άρα σηκώνουμε πολλές φορές ψηλά. Έτσι. Άρα μην σας τρομάζει όλο το δύσκολο κομματιού που βλέπετε εδώ πέρα, αρματώνω, δεν το κάνω, δεν το πετυχαίνω και αυτά. Κάντε το. Έτσι. Θα μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε στη βάρκα. Βάλτε να πιάσει ένα μικρό παιδί το καλάμι, να ψαρεύει ένα μικρό παιδί. Τώρα, όσον αφορά τα καλάμια, εμείς επειδή το δουλεύουμε όλη μέρα, έχουμε ελαφριά καλάμια, καλά και δυνατά όμως. Να μπορείτε να μας σηκώσετε πάρα πολύ μεγάλα ψάρια. Έτσι. Γιατί χτυπάνε πολύ μεγάλα ψάρια. Συνήθως δηλαδή εμείς αρματώνουμε σε σκληρά καλάμια 20 λίμπρες, ας πούμε, αν πάμε σε τέτοιες λίμπρες, 20 λίμπρες, αρματώνουμε 190 και 120 και σε πιο ελαφριά καλάμια 90 είτε και 60. Τώρα, το εύρος του βυθού που ψαρεύουμε είναι. Εμείς από βάρκα, μιλάω για βάρκα προσωπικά που έχω την εμπειρία μου, ψαρεύω από τα 25 μέτρα μέχρι και τα 120-130. Με το χημικό φως που σας είπανε πριν, δουλεύει και το δουλεύουμε εμείς στα φαγκριά, ας πούμε, σε βαθιά νερά και τότε χρησιμοποιούμε όταν πάμε στα 120-130 μέτρα, τότε ναι, προσθέτουμε ένα χημικό ποτάκι το οποίο βοηθάει. Στο σούρουπο επίσης δουλεύει. Δουλεύουμε πάρα πολύ καλά όταν πάμε σε σημεία τα οποία είναι 60-70 μέτρα, ψαρεύουμε σφυρίδες, θύρες και τέτοια πράγματα. Ναι, στο σούρουπο δουλεύει. Νύχτα με φεγγάρι δεν έχω δουλέψει, δεν μπορώ να σας πω.
Άρα, λοιπόν, είναι τόσο απλό, τόσο καλό. Βάλτε το στο ψάρεμά σας και να είστε σίγουροι ότι δεν θα βγείτε χαμένοι. Σε καμία των περιπτώσεων. Δεν θέλετε τεχνικές, δεν θέλετε τίποτα. Βάλτε παιδιά, βάλτε γυναίκες, βάλτε οποιοδήποτε να κρατάει τα καλάμια. Έτσι. Αυτό λοιπόν. Δεν ξέρω αν θέλετε. Λίγο για τα χρώματα, θα μπορούσα να μιλήσω εμπειρία. Στα χρώματα. Λοιπόν, όσον αφορά τα χρώματα, δουλεύουν όλα, ακριβώς όλα. Δεν έχω να ξεκαθαρίσω κάτι από αυτά. Ας πούμε, συγκεκριμένα με αυτό το χρώμα, ψαρεύω στα 50 μέτρα. Το κατεβάζω κάτω, παίρνω ένα φακρί. Επειδή είναι σκληρό το ψάρι αυτό το φακρί, σχεδιαλάει τη σιλικόνη το φακρί. Αλλά δεν με ενδιαφέρει καθόλου το πιάσω ένα φακρί 2-3 κιλά. Τώρα με ενδιαφέρει να μου χαλάσει μια σιλικόνη πόσο κάνει. Κόβω κατευθείαν, γι' αυτό έχω πολλές στο βάρκα. Κόβω αυτό το χρώμα και βάζω κατευθείαν το κάκι. Κατευθείαν δένω, κατεβάζω. Στο διάστημα αυτό σηκώνει η γυναίκα μου ένα δεύτερο φακρί πάνω στη βάρκα. Στο διαλάει. Κόβω αυτό, κατεβάζω άλλο χρώμα. Άλλαξα παιδιά 4 χρώματα εκείνη τη στιγμή. Στα 4 χρώματα πήραμε 4 ψάρια διαφορετικά. Δεν είχε λοιπόν να κάνει εκείνη τη στιγμή το χρώμα. Είχε να κάνει ότι αυτό δούλευε, τα ψάρια τρώγανε και έτσι λοιπόν δεν έχει να κάνει πολύ τα χρώματα. Όταν τρώνε τουλάχιστον τα ψάρια. Είναι φυσικά καλό να δοκιμάζουμε και να λέμε ναι, να βάλουμε ροζάκια. Α πούμε, αν μιλήσουμε για το ροζ εδώ πέρα, μεγάλη επιτυχία στι αγρίδες. Τυχαίνει όπως σε ψαρέματά μας να χρησιμοποιούμε το ροζάκι και να παίρνουμε ψάρια. Μάλλον να μην παίρνουμε ψάρια. Και να κάνουμε ζημιά να μην παίρνουμε. Θα παίρνουμε ψάρια. Αλλά κάποια στιγμή μπορεί να βάλουμε αυτό εδώ πέρα με την κόκκινη ρίτσα και να του αρέσει πολύ καλύτερα αυτό εδώ. Έτσι, γιατί. Εγώ λοιπόν όσον αφορά αυτή εδώ πέρα χρησιμοποιώ ένα κόκκινο αγκιστράκι. Σαν εδώ πέρα που έχει την κόκκινη ρίτσα. Δεύτερον, αυτό που ήθελα να επισημάνω και τα παιδιά που είδα που το κάνουν σωστά εδώ πέρα. Χρησιμοποιώ με κοντόγι και αγκιστράκια. Όχι μακρύ. Γιατί έχω δει κάποιους στο μαγαζί μου οι οποίοι χρησιμοποιούν κάτι γλύκια τέτοια. Το οποίο όταν το βάλουμε στην ουρά τη σιλικόνης, μας φάγει μέχρι ένα σημείο εδώ πάνω. Λοιπόν, εδώ πέρα. Το οποίο δεν μας αφήνει την ώρα να παίξει. Έτσι, άρα, κοντό το γλυκάκι του, έτσι ώστε να έχουμε περιθώριο η ουρά να παίζει. Κοντόλεμο. Κοντόλεμο. Έτσι. Κοντόλεμο, λοιπόν, εμείς στην Κρήτη τα λέμε διαφορετικά. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο. Πώς? Μέγεθος σιλικόνης. Λοιπόν, Ανάλογα με το βάθος. ανάλογα με το βάθος. Κοιτάξτε να δείτε. Όσον αφορά το βάθος και τις κεφαλές. Εμείς από τη βάρκα το σύνηθες που χρησιμοποιούμε στα ρηχά νερά είναι τα 60. Τα 60 μας δουλεύουν πάρα πολύ καλά τα ελαφριά. Έχει να κάνει όμως και με τον καιρό, με τα ρεύματα. Πόσο μας παίρνει, πόσο δεν μας παίρνει. Το πιο στάνταρ μετά είναι, εγώ δουλεύω από τα 40 έως τα 60-70, όταν είναι καλός καιρός, δουλεύω και 90. Φυσικά υπάρχουν και ημέρες που θα δουλέψω και στα 50 την 120 για να μπορώ να κατεβαίνω κάτω. Διότι έχουν τις επεσούρες. Προσπαθώ εγώ να είμαι απίκο με τη βάρκα μου, να ψαρεύω έτσι, ακριβώς κάτω. Αν όμως με πάρει και λίγο, δεν έχει να κάνει. Αυτό δουλεύει. Το απίκο το θέλω εγώ για μένα, για να μπορώ να μην μου βραχώνει τα μαύρα ψάρια. Να μπορώ εκείνη τη στιγμή να μπορέσω να μαζέψω γρήγορα, έτσι ώστε να μην κάτσει κάτω το ψάρι μας. Γι' αυτό σας λέω ότι και με το που κατέβουμε κάτω, με το τέτοιο, ασφαλίζουμε κατευθείαν και πρέπει λίγο γρήγορα να πάρουμε τα μπόσικα του νήματός μας, ας πούμε, και αν είναι ψάρι πιασμένο εκείνη τη στιγμή, γιατί εκείνη τη στιγμή το κάνουμε αυτό, θα είμαστε καρπομένοι ήδη. Πολλές φορές μπορεί να ψαρώσετε κιόλας ότι είναι χαράξιο. Δεν χαρακώνεται εύκολα, παρά μόνο που τραβάτε και έχετε λίγες επεσούρες ή έχετε κανένα τερμάκι και έτσι. Μόνο έτσι μπορείτε να χαρακώσετε. Ποια εποχή, Κοιτάξτε να δείτε. Λοιπόν, η σιλικόνη αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει ξεκινήσει να δουλεύει απίστευτα δυνατά. Για αυτούς που δουλεύουν μέσα στη θάλασσα και θέλουν να βγάλουν ψάρια, μπορούν να πάνε στο ψάρεμα όταν είναι εκτός του σπουδαιού και να βάλουν αρκετό ψάρια. Όσα αυτοί νομίζουν ότι μπορούν να βγάλουν. Δουλεύει όλο τον χρόνο. Αλλά τώρα που καλοκαιριάζει, ζεσταίνουν τα νερά, τα ψάρια πιο ενεργητικά, θα δουλέψουν πολύ καλύτερα. Έτσι. Τώρα, άλλο. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο? Δεν έχει να κάνει. Ό,τι μας βολεύει εμάς, αρκεί να έχουμε καλά φρένα. Δεν θα πάμε με ένα μηχανάκι μικρούλι της πλάκας. Το έσπασα εγώ, κατευθείαν. Να διευκρινίσω κάτι. Σε σταθερό τυμπάνο συντηρείται πιο εύκολα. Το σημαίνει ότι σε πολύ βαθιά νερά μπορείτε να ψαρέψετε με ελαφρύτερες σιλικόνες. Αυτό εδώ πέρα που το αμολύσετε κυρνάει το καρούλι για να αφήσει, θα έχει μια σχετική κόντρα, θέλει πιο βαριά σιλικόνη για να κατέβει. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, αν έχετε ριχά νερά, έχετε ψάρια στα 40 μέτρα, δουλεύετε μια 40 σιλικόνη, μπορείτε να δουλέψετε ένα καλάμι που μπορείτε να πετάξετε πιο μακριά, να το φέρετε προς το μέρος σας. Η όλη η Ευρώπη ψαρεύει έτσι, δεν ψαρεύει όπως ψαρεύουμε εμείς. Ψαρεύει μακριά καλάμια, τρίμετρα, με μηχανισμό σταθερό τυμπάνο, όχι τέτοιον από τους άλλους. Πετάει μακριά, πατώνει και μαζεύει, αλλά ψαρεύει πιο ρηχά. Γι' αυτό λέω για 30 μέτρα, 40 μέτρα οριακά. Και εκεί είναι αποδεικνύεται ότι το ψάρι ανεβαίνει προς τα πάνω, το ρόλωμά μας δηλαδή,
και μπορούν πολλά ψάρια από κάτω να το ακολουθήσουν να το δουν. Διαφορετικά είσαι κάθετα και έχεις μόνο ένα κομμάτι κάτω του βυθού να βλέπει το ψαράκι σου και να το ακολουθάει. Αυτό. Και κάτι τελευταίο για αυτήν την ερώτηση. Με αυτούς τους μηχανισμούς έχουμε καλύτερο έλεγχο της σιλικόνης. Πολλά ψάρια τα πιάνουμε στο κατέβασμα. Εδώ μπορούμε να ελέγχουμε με το δάχτυλό μας το νήμα. Μπορούμε να καταλάβουμε τη διαφορά με την οποία κατεβαίνει η σιλικόνη κάτω. Οι σιλικόνες θέλουν κάρφωμα. Μόλις νιώσουμε αντίσταση στο ψάρι, κάρφωμα. Αυτό βολεύει πολύ. Κάτι άλλο που ήθελα να σας πω για αυτή τη σιλικόνη και όσον αφορά για την πάστα που λέγανε τα παιδιά. Πέρα από το ότι εξαφανίζει τη μυρωδιά και όλα αυτά. Όταν μου χτυπήσει ένα ψάρι και το χάσω εκείνη τη στιγμή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε, απασφαλίζουμε και το ξαναδίνουμε κάτω. Το σκότωσε, έπεσε κάτω. Η γεύση που έχει μείνει στο στόμα του ψαριού από την πάστα το κάνει κατευθείαν, γιατί έχει την υφή ενός ψαριού, έχει τη γεύση ενός ψαριού, με αποτέλεσμα χτυπάει, δεν καρφώνεται, πέφτει κάτω. Κατευθείαν εκεί το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να απασφαλίσω κατευθείαν και να τα αφήσω. Να κατέβει κάτω. Εκείνη τη στιγμή θα πάει και θα ξαναεπιτεθεί. Όχι πάντα, αλλά τις περισσότερες φορές όμως έχουμε επιτυχία σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, άμα μας καρφώσει το ψάρι, έφυγε, σταματήσαμε ή ανεβάζουμε. Όχι, αφήστε το κάτω. Και εκείνη τη στιγμή το ψάρι τις περισσότερες φορές θα ξαναπάει. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο? Από συνήθεια χρησιμοποιείς την βιοαγίστρια στο. Για τον κλέφτη λέτε? Ναι. Ναι, φυσικά πάντα. Πάντα χρησιμοποιείς βιοαγίστρια. Πάντα. Το ότι στο εξωτερικό δεν βάζουνε, εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς εδώ πέρα, λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Λοιπόν, εμείς λοιπόν με αυτό εδώ πέρα σας λέω ότι θα πιάσετε εδώ πέρα τα άσπρα ψάρια περισσότερο. Όταν μιλάμε για στήρες και οροφούς και γενικότερα μαύρα, το βάζει όλο μες στο στόμα του και το πιάνουμε το ψάρι με το αγκίστρι το μεγάλο μας. Αλλά όσο μιλάμε για συναγρίδες και άλλα, θα τα δείτε ότι θα είναι πιασμένα και παντριά, είναι πιασμένα πάντα στο πίσω. Επίσης είναι χτυπήματα χαμένων ψαριών. Εμένα προσωπικά δεν μου κάνει καθόλου ζημιά, ίσα ίσα που μου κάνει και καλό. Διότι έχω κάτι το οποίο πίσω μου καθρεπτίζει, παίζει, δεν μου δημιουργεί κανένα πρόβλημα και θα πάρετε πολύ περισσότερα ψάρια. Αν είναι να σας ανήκουν από τη θάλασσα το καλοκαίρι 15 ψάρια, θα ξέρετε ότι αν δουλέψετε στη σιλικόνη, τα 7 ψάρια θα τα πάρετε με το πίσω αγκίστρι. Άρα καλό αγκίστρι, καλό νήμα όπως είπε και ο Χρήστος, καλό νήμα και ένα όμορφο αρμάτωμα. Μην το φοβάστε που το βλέπετε, σας λέω περίπλοκο πάλι. Και μην φοβάστε να πάρετε μαζί σας οποιονδήποτε να ψαρέψετε. Τις ίδιες πιθανότητες έχει ο καλύτερος ψαράς που υπάρχει με κάποιον που του δίνετε εκείνη τη στιγμή ένα καλαμάκι να κρατάει στα χέρια. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και μια πληροφορία που μαθαίνετε τώρα εσείς πρώτοι εδώ, η ίδια η εταιρεία, επειδή έχει δει από εμάς κυρίως ότι οι επιτυχίες είναι μισές στο αγκίστρι το εργοστασιακό, μισές στο πίσω, πολύ σύντομα θα βάλει στην αγορά έτοιμους κλέφτες, οι οποίοι θα αρματώνονται πολύ εύκολα, θα είναι ένα πολύ απλό σύστημα, σε ένα λεπτάκι θα είναι έτοιμο. Τέρμα πίσω ή λίγο πιο πίσω. Τέρμα πίσω. Λοιπόν, ο κλέφτης να βγαίνει από το πέταλο, στην πρώτη χαρακιά του πετάλου εδώ. Δουλεύει πολύ καλύτερα. Εσύ θα δοκιμάσει λίγο πιο μπροστά. Λοιπόν, έχω δοκιμάσει πρώτα απ' όλα. Θα προσέξουμε κάτι εδώ. Το πιο μπροστά είναι λάθος για μένα. Γιατί εδώ πέρα πρώτα απ' όλα κάνω και κάτι άλλο. Βλέπουμε ότι αυτό εδώ πέρα το αγκίστρι. Κοιτάξτε εδώ. Έχουμε βάλει αυτό το αγκιστράκι εδώ πέρα. Είναι εδώ πίσω, δεν το επηρεάζω. Όταν το βάλω εδώ πέρα, επηρεάζω εδώ πέρα ακριβώς που είναι το σπάσιμο της ουράς. Άρα, πρώτο λάθος. Δεύτερον, εγώ αυτό το αγκίστρι που βάζω εδώ πέρα το ανοίγω κιόλας. Θέλω να έχω μια ευθεία γραμμή σώματος με το αγκίστρι, το οποίο εδώ πέρα να είναι ευθείο. Ανοίγω λίγο το αγκιστράκι μου. Άρα, με την επίθεση θα μπορεί να καρφωθεί. Γιατί αν το πιάσει έτσι, μπορεί ενδεχομένως όχι. Άρα, ανοίγω λίγο το αγκιστράκι μου, το φέρω ευθεία με το σώμα μας. Έτσι, και το βάζω εδώ πίσω κι εγώ στο κέντρο, ακριβώς όπως είναι. Το από πάνω είναι λάθος για μένα. Εδώ. Ίσως λοιπόν πολλά ξεκαρφώματα που έχουμε κάποιοι φίλοι να είναι επειδή. Έχει να κάνει το από πάνω, αν το κάνουν έτσι, φυσικά είναι προς τα μέσα, κοιτάζει μέσα στο σώμα της σιλικόνης, είναι λάθος. Άρα θέλουμε ευθεία με το σώμα της σιλικόνης μας. Το βλέπουμε εδώ. Αυτό λέμε. Αυτό ακριβώς λέμε. Έτσι λοιπόν δεν έχουμε ξεκαρφώματα εύκολα. Κάτι άλλο θέλετε να ρωτήσετε? Απ' έξω όταν ψαρεύεις, το αλκοολίθος επηρεάζει τη λέξη χωρίς να μπερδεύεται. Απ' έξω δεν το έχω κάνει και δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Αν είναι τόσο μικρό, δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Απλά το δίνεις χρόνο να φάει. Δηλαδή κατεβάζεις λίγο το καλάμι, ώστε αυτό να αρχίσει να κάνει αυτό το πράγμα με το μήνυμα στο χτύπημα και να το πάρει μέσα. Τώρα, αν είναι μικρό το ψάρι, πιο καλά να μην το πιάσει καν. Αλλά οι στήρες που βαράνε εδώ από την ακτή κατά κόρον,
Δεν χρειάζεται κλέφτη. Είναι τόσο μικρό. Τώρα σε 60 το συζητάμε. Μπορείς να βάλεις. Βέβαια, έχεις θέμα και με τη βολή, με το αγκίστη που μπορεί να καρφωθεί. Έχεις άλλα προβλήματα με το απ' έξω. ίδιο πράγμα γίνεται και στην Crazy στην βολή, όταν έχεις Θέλει πιο μαλακές βολές. Άμα κάνεις μαλακή βολή σου γυρνάει, δεν σου γυρνάει. Μόνο αν κάνεις πολύ έντονη, πολύ δυνατή. Θέλει πιο μαλακές βολές. Όπως θέλει να ελέγχεις και το αγκίστρι όταν τσαλεύεις από την ακτή. Γιατί μπορεί να σου φύγει. Όταν θα σκάσει κάτω, δεν ξέρεις πώς θα σκάσει. Καλό είναι να το δίνεις. Γενικά στο σπίνι δεν χρειάζονται κλέφτες. Είναι τόσο μαλακές οι λιπόνοι, το ψάρι θα χτυπήσει, θα ξαναχτυπήσει, θα ξαναχτυπήσει μέχρι να πιαστεί. Και αν δεν το πιάσεις στην πρώτη βολή, θα ξανακάνεις βολή, θα ξαναχτυπήσει. Δεν χρειάζεται κλέφτες στο σπίνι. Κάτι άλλο? Έχουμε ακόμα 5 λεπτάκια. Ναι. Ναι. Λοιπόν, έχει ένα αγκίστρι εργοστασιακά, έτσι, και βάζουμε κλέφτη και σε αυτό, στα μεγάλα μεγέθη. Έχει σημεία εδώ πέρα που ανάλογα το μέγεθος του αγκίστρι μπορεί να βγει. Φυσικά αυτό που έχω βάλει θα βγει στο πρώτο βουναλάκι. Αν φαίνεται. Αυτό μπορείτε να το δείτε από τα καταλογάκια που έχετε. Από ποια τρυπούλα βγαίνει το κάθε μονικό κεφαλή. Και έρχεται και κάθεται τέλεια. Τώρα, με τον ίδιο τρόπο με τη βελόνα, δεν αναγκύσει, το περνάω από εδώ, βγάζω τη βελόνα εδώ πέρα και το δένω στον κρίκο. Γι' αυτό και δεν το έκανα. Εδώ δεν μπορούσα να το δέσει τέρμα στην ουρά το αγκίστρι. Πρέπει να το πα υποχρεωτικά λίγο πιο μπροστά, γιατί δεν θα παίζει ουρά. Δεν θα κάνει λίγο την κινησούλα. Και πώς θα το βγάλει εδώ. Λίγο πιο μέσα. Εδώ, α πούμε. Βέβαια, πάντα έχει τον κίνδυνο να φτάσει ένα δάγκωμα εδώ πέρα. Δεν έχει όμω τρόπο να το βγάλει πίσω. Αν το βγάλει εδώ και το κάνει άκαμπτο εντελώ, δεν θα παίζει. Η ουρά του δεν είναι απλά ένα χ. Είναι κάπω περίεργη, δίνει κίνηση η ουρά πίσω. Αν το δείτε στο νερό μέσα, είναι σαν χέλι πραγματικά. Απλά βάζει μικρό αγκιστράκι, μικρό λαιμό που λέγει και ο Μιχάλης, και μεγάλη καμπύλη στον ενεργεία αρκετά από πάνω.